Σημερώνει 27 Οκτωβρίου. Ο καιρός επιτέλους μετά από αρκετές μέρες φαίνεται αρκετά καλός, αν και λίγο ομίχλικη υγρασία το πρωί. Μετά από καμιά ωρίτσα χοντρικά φτάνουμε στο Μιλάνο, αλλά το δύσκολο τελικά ήταν να βρούμε ξενοδοχείο. Αυτό που είχαμε δει στο ίντερνετ ήταν γεμάτο, οπότε κάναμε 2-3 βόλτες και τελικά καταλήξαμε σε ένα ξενοδοχείο της προκοπής. Τώρα πόσο της προκοπής ήτανε θα το δείτε λίγο αργότερα. Αλλάζουμε στα γρήγορα, ο καιρός είναι πάρα πολύ καλός, αρκετή ζέστη και κατευθυνόμαστε ακριβώς δίπλα μας στο αστικό πάρκο, το City Life Park. Το City Life Park βρίσκεται σε μια μοντέρνα περιοχή με ανοιχτούς χώρους πρασίνου, σκυρά μονοπάτια και νυχτερινή θέα στα φώτα της πόλης. Οπότε αν είστε κοντά μην παραλείψετε να περάσετε από εκεί μια βόλτα. Το συγκεκριμένο πάρκο φιλοξενεί τους 3 πανύψηλους πύργους. Ο πρώτος και ο πιο ψηλός είναι ο πύργος Allianz 209 μέτρων, σχεδιασμένο από τον Ιάπωνα αρχιτέκτονα Αράτα Ισοζάκη και τον Ιταλό αρχιτέκτονα Αντρέα Μαφέη. Όπως είπαμε, λειτουργεί ως έδρα της Ιταλικής θυγατρικής Allianz. Ακολουθεί ο πύργος Libeskind EPWC που ήταν ημιτελής. Αυτός με τη σειρά του φτάνει τα 175 μέτρα με 28 ορόφους. Και τέλος ο πύργος Generali που φτάνει τα 170 μέτρα ύψος. Αφού κάνουμε την απαραίτητη βόλτα στο πάρκο, κάνουμε μια μικρή στάση για ένα καφέ και ένα σάντουιτς και κατευθυνόμαστε στην πιάτσα Ντουόμο. Βγαίνοντας από το μετρό, αντικρίζεις τον μεγαλοπρεπή καθεδρικό ναό που αποτελεί το πολιτιστικό και γεωγραφικό κέντρο της πόλης του Μιλάνου. Η πλατεία ξεκίνησε να διαμορφώνεται το 14ο αιώνα και εξελίχθηκε σταδιακά. Η σημερινή της μορφή οφείλεται κυρίως στον αρχιτέκτονα Τζουζέπε Μενγκόνι και χρονολογείται από το δεύτερο μισό του 19ου αιώνα. Τα περισσότερα μνημεία, εκτός του καθεδρικού και του βασιλικού ανεκτόρου, σχεδιάστηκαν από τον Μενγκόνι με πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα την γκαλερία Βιτόριο Εμμανουέλε του Δευτέρου που θα τα πούμε λίγο παρακάτω. Τέλος, αξίζει να αναφέρουμε ότι το μέγεθος της πλατείας είναι γύρω στα 17.000 τετραγωνικά μέτρα. Φεύγοντας από την πλατεία, μπαίνεις στην γκαλερία Βιτόριο Εμμανουέλε του Δευτέρου και η αλήθεια είναι ότι σε πιάνει ένα δέος. Η γκαλερία αυτή λοιπόν είναι ιστορικό και εμπορικό κέντρο στο Μιλάνο, χτισμένη μεταξύ του 1865 και του 1877 και στεγάζεται σε τετραόροφη διπλή στοά με γυάλινη οροφή, σχεδιασμένη από τον Τζουζέπε Μενγκόνι. Έχει πάρει το όνομά της από τον πρώτο βασιλιά της Ενωμένης Ιταλίας, Βίκτορα Εμμανουήλ το δεύτερο, βρίσκεται μεταξύ της πλατείας του Ντουόμο και της σκάλας του Μιλάνου. Έχει σχήμα σταυρού με κεντρικό οκτάγωνο που καλύπτεται από γυάλινο θόλο ύψους 45 περίπου μέτρων. Τα πενταόροφα κτίρια και η γυάλινη οροφή συνθέτουν ένα εντυπωσιακό σύνολο. Το δάπεδο κοσμείται με μοσαϊκά του οίκου της Σαβοίας και ιταλικών επαρχιών.
Η οροφή της γκαλερία, αριστούργημα αρχιτεκτονικής του 19ου αιώνα, αποτελείται από 4 τοξωτές οροφές που συγκλίνουν σε ένα κεντρικό θόλο. Οι μνημειώδεις διαστάσεις της την καθιστούν μοναδική μεταξύ των εμπορικών στοών εκείνης της εποχής. Φεύγοντας από την γκαλερία, συνεχίζουμε να κάνουμε τη βόλτα μας στους δρόμους περιμετρικά της πλατείας και καθώς προχωράμε, πέφτουμε απάνω στη Βία Μόντε Ναπολεόνε. Τι είναι τώρα αυτή η Βία Μόντε Ναπολεόνε? Είναι λοιπόν ο ακριβότερος και πιο εμπορικός δρόμος της Ευρώπης και ο δεύτερος παγκοσμίως μέχρι το 2023. Βρίσκεται στο Μιλάνο και φημίζεται για τα πολυτελή καταστήματα μόδας και κοσμημάτων. Εξού και τα μαζεμένα τόσο μικρά, μεγάλα, πολυτελή αυτοκίνητα που βλέπουμε στο βίντεο. Συνεχίζουμε με μία μικρή βόλτα στην πόλη. Άλλωστε το Μιλάνο είναι τεράστιο και δεν φτάνει μόνο μία μέρα για να δεις αρκετά πράγματα. Οπότε σίγουρα έχουμε αφήσει ανοιχτούς λογαριασμούς και θα επανέλθουμε σύντομα. Παρ' όλα αυτά προλαβαίνουμε να κάνουμε άλλη μία ξεκούραστη βραδινή βόλτα, να απολαύσουμε τους καλλιτέχνες γύρω από τη Πιάτσα Ντουόμο και τις περιοχές Γκαριμπάλντι κτλ. Ένα καλό παραδοσιακό φαγητό με καρμπονάρα και πίτσα σε ένα πολύ ωραίο εστιατόριο και ξεκούραση νωρίς για να αναχωρήσουμε αύριο το πρωί νωρίς για Βενετία για να πάρουμε το καράβι της επιστροφής. Πάλι φάγαμε βροχή από το Μιλάνο, σχεδόν μέχρι έξω από τη Βενετία. Έχουμε φτάσει στο βαπόρι στην ώρα μας, έχει αλλάξει η ώρα. Σήμερα ξεκινάμε επιστροφή αύριο στην Ιγουμενίτσα. Τι ώρα περίπου? Γύρω στις 2:30 το μεσημέρι. Γυρίζοντας λοιπόν προς την Ελλάδα, υπέστη μια τρομερή ταλαιπωρία. Στο τελευταίο ξενοδοχείο που μείναμε, δεν θα αναφέρω όνομα, που ήταν και σχετικά ακριβό, με τσίμπησαν κοργί. Η φαγούρα ήταν τρομερή, όλο το βράδυ δεν κοιμήθηκα, κατέβηκα σε ρεσεψιόν, πήρα μόνο λίγο αμμονία, με αποτέλεσμα το πρίξιμο και η φαγούρα να γίνει ακόμα χειρότερη μέχρι την επόμενη μέρα που φτάσαμε στην Ιγουμενίτσα και πήγα στο φαρμακείο. Αυτό το πράγμα με ταλαιπώρησε τουλάχιστον μία εβδομάδα. Τέλος, η κλασική στάση στο Μέτσοβο για καφέ, για κοκορετσάκι. Welcome back to Greece. Πού είμαστε? Φύγαμε, δεν ερχόμαστε. Σε λίγο ακολουθεί και συνέχεια.
και η γνωστή διαδρομή Μέτσοβο, Εγνατία, Καλαμπάκα και σιγά σιγά οδεύουμε βραδάκι προς το Βόλο. Την επόμενη μέρα το πρωί, κλασικά το φέρει από Βόλο, κατευθυνόμαστε στο πανέμορφο νησάκι μας πίσω στη Σκιάθο και προετοιμαζόμαστε σιγά σιγά για το επόμενο ταξίδι που θα δείτε στα επόμενα επεισόδια. Η δεύτερη μας σεζόν λοιπόν είχε ένα ταξίδι προετοιμασίας από το καλοκαίρι με τελικό προορισμό την Τινησία. Μείνετε λοιπόν συντονισμένοι στο κανάλι μας για τη νέα σεζόν το 2024 που θα ξεκινήσουν τα επεισόδια από την Ιταλία και από την Τινησία. Σε αυτό το σημείο θα σας παρακαλούσαμε να κάνετε ένα like και μια εγγραφή στο κανάλι μας, ώστε να μπορείτε να παρακολουθήσετε και τα επόμενα βίντεο που θα ακολουθήσουν στη συνέχεια.